Χαίρετε, είμαι ο Δημήτρης και παρακολουθείτε το κανάλι μου Ζιντού. Αυτή τη φορά θα σας δείξω κάτι λίγο διαφορετικό. Θα σας δείξω πώς μπορούμε δύο φυτά να τα ενώσουμε και να βγάλουμε ένα. Τι εννοώ? Εδώ έχω φυτέψει μία πατάτια. Πατάτα. Εδώ έχω φυτέψει μία ντοματιά. Αυτά τα δύο φυτά θα τα ενώσουμε και θα έχουμε ένα καινούριο φυτό, το οποίο από κάτω θα μας βγάζει πατάτες στη ρίζα και από πάνω ντομάτες. Ένας κορμός, μία ρίζα. Ας δούμε πώς γίνεται. Κοιτάξτε τώρα πώς γίνεται. Έχω πάρει μισό σακί και το γέμισα με χώμα. Αφρά το χώμα, ωραίο. Θα πάρουμε την πατατιά μας, θα τη φυτέψουμε εδώ και την ντοματιά μας εδώ. Δίπλα-δίπλα. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Ας το κάνουμε. Ορίστε. Έτσι. Είναι έτοιμο. Η ντοματιά μας, η πατατιά μας. Τώρα, επειδή η πατατιά έχει βγάλει 1, 2, 3, 4 από ό,τι βλέπω, θα κρατήσουμε ένα, αυτό που θέλουμε εμείς. Τα άλλα θα τα κόψουμε. Κόβω το ένα, το δεύτερο και το τρίτο. Έτοιμο. Τώρα ελάτε από κοντά να δείτε ακριβώς τι θα κάνω. Αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να καθαρίσουμε αυτά εδώ τα φύλλα. Να μείνει μόνο ο κορμός. Το κόβουμε απλώς με τη λεπίδα μας. Ωραία. Και από την ντομάτα. Τέλεια. Αυτά πλέον δεν τα χρειαζόμαστε. Τι θα κάνουμε τώρα? Αυτά θα έρθουν και θα ενωθούν εδώ. Θα πρέπει να κάνουμε μία σχισμή εδώ και μία σχισμή εδώ. Προσεκτικά, γιατί ο βλαστός είναι πολύ μαλακός. Μία εδώ προς τα κάτω και μία εδώ προς τα πάνω. Να υπολογίσουμε ότι θα ενωθούν εδώ, εδώ, άρα εδώ. Τέλεια. Ερχόμαστε, τα πλησιάζουμε προσεκτικά και τα ενώνουμε εδώ έτσι. Θα τα πιάσουμε με ταινία βέβαια, να την έχω έτοιμη, ένα κομμάτι για την αρχή. Εδώ και ξανά. Αυτό είναι. Θέλει προσεκτικές κινήσεις, γιατί η βλαστή τους είναι ευαίσθητη. Εδώ είμαστε και στο τέλος. Δεν θέλω να το σφίξω και πάρα πολύ. Για να είμαστε σίγουροι ότι θα πιαστεί, το κρατάμε με ένα μανταλάκι. Και θα δείτε σε λίγο στη συνέχεια τι θα γίνει. Κοιτάξτε, τα έχω αφήσει έτσι ενωμένα μαζί καμιά δεκαριά μέρες για να δέσουν καλά. Τώρα κοιτάξτε από κοντά τι ακριβώς θα κάνουμε και θα δημιουργήσουμε δύο ξεχωριστά φυτά, αλλά με ένα κορμό και μία ρίζα. Κοιτάξτε. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ, αυτό εδώ είναι το φυτό της ντοματιάς μας και αυτό είναι της πατατιάς μας. Θα έρθουμε, θα κόψουμε την πατατιά, δεν θα μεγαλώνει άλλο πλέον από πάνω, μόνο από κάτω, και από κάτω θα κόψουμε την ντοματιά. Ξεκινάμε. Θα κόψουμε εδώ.
έφυγε η πατατιά. Τώρα η ντοματιά θα πρέπει να παίρνει δύναμη μόνο από την πατατιά. Άρα απομονώνουμε και τη ρίζα της ντοματιάς. Αυτό ήταν. Δεν σας το πω, τη βγάζουμε και όλοι. Τέλος. Θα το βγάλουμε και αυτό. Και είναι έτοιμο. Ένα καινούριο φυτό, από πάνω ντομάτα, από κάτω πατάτα. Σιγά σιγά θα δούμε την εξέλιξή του, να δούμε το αποτέλεσμα. Ορίστε. Και όπως είναι εδώ, θα βάλουμε και ένα στήριγμα. Πολύ ωραίο. Το οποίο θα το δέσουμε ελαφρά. Έτοιμο. Νομίζω ότι μέχρι τώρα η πρόοδος της ντοματιάς μας, τουλάχιστον αυτό που βλέπουμε, είναι καταπληκτική. Τι γίνεται μέσα στο χώμα, θα το μάθουμε σε λίγο καιρό. Εδώ τώρα σε αυτό το σημείο, αφού βλέπουμε ότι έχει πιάσει καλά, ας κόψουμε και αυτό το φύλλο, εδώ τα κάτω, μπορούμε να το γεμίσουμε με λίγο χώμα ακόμα. Έτσι για να ενισχυθεί. Εδώ. Και πολύ απλά σηκώνουμε λίγο το τσουβάλι προς τα πάνω. Εδώ. Δεν χρειάζεται και πάρα πολύ. Και σιγά σιγά θα συνεχίσουμε να βλέπουμε την ανάπτυξή της και στο τέλος το αποτέλεσμα. Για να δούμε. Και όπως βλέπετε η πατατοντοματιά μας πάει μια χαρά. Έφτασε μέχρι εδώ πάνω. Δεν την πιάνει και κάμερα πιστεύω. Εδώ έχουν κοκκινήσει 2 ντομάτες και βγάζει συνεχώς καινούργιες. Εδώ έβγαλε ανθάκια, 100% επιτυχία. Επειδή κοκκινήσαν, τώρα θα κόψουμε μία. Ήρθε η ώρα της δοκιμής. Ευτυχώς οι ντομάτες μας δεν χρειάζονται και πλύσιμο. Μοσχοβολάει. Υπέροχη. Πολλοί μου λένε θα έχει γεύση πατάτας, δεν θα είναι νόστιμη. Είναι πεντανόστιμη. Και θα περιμένουμε να δούμε την εξέλιξη της πορείας. Λοιπόν, πέρασαν οι μέρες και ήρθε η ώρα να ανοίξουμε το τσουβάλι, να δούμε το περιεχόμενό του. Η ντοματιά μας πήγε υπέροχα, έβγαλε ντομάτες, φάγαμε ντομάτες, όλα είναι τέλεια. Τώρα να δούμε, θα έχει και πατάτες. Θα το άφηνα λίγο καιρό ακόμα, αλλά δυστυχώς η ντοματιά μας έπιασε μια ασθένεια, τετράνυχος λέγεται, και γι' αυτό θα επισπεύσουμε λίγο το άνοιγμα. Μην μας χαλάσει εντελώς η ντοματιά. Δυστυχώς αυτό γίνεται όταν δεν τα ψεκάζεις καθόλου, έχεις και απώλειες. Ξεκινάμε. Για να δούμε. Για να δούμε, λοιπόν, ανοίγουμε. Όπα! Η πρώτη μας πατάτα. Τελικά μας έβγαλε μία πατάτα εδώ και άλλη μία εδώ πέρα. Το άνοιξα πολύ γρήγορα το τσουβάλι, αλήθεια είναι, και γι' αυτό έχουμε τόσο μικρή παραγωγή. Είμαι σίγουρος ότι θα τα πήγαινε πολύ καλύτερα. Κοιτάξτε την πελώρια την ντοματιά μας. Να βγάλω αυτό. Ορίστε. Κοιτάξτε φυτό. Και κοιτάξτε και από κάτω την παραγωγή. Μικρή μεν, αλλά πέτυχε το πείραμα. Αυτό ήτανε. Ελπίζω να σας άρεσε. Μπορείτε να πειραματιστείτε, αρκεί να επιλέγετε φυτά της ίδιας οικογένειας. Όπως είναι η ντομάτα στην οικογένεια Σολάνο και η πατάτα στην οικογένεια Σολάνο. Στο μέλλον θα κάνουμε κι άλλα και ελπίζουμε περισσότερη επιτυχία. Να είστε καλά.